Αγαπητοί φίλοι του διαδικτυακού μας σταθμού, Odysseus.tv και της εκπομπής μας Ελλήνων Λόγος, σήμερα θα συζητήσουμε την ελληνική και διεθνή όσο μπορούμε επικαιρότητα με καλεσμένους η Μαργαρίτα Στεφανή και το διεθνολόγο και σχολιαστή δικηγόρο Μαρταπέ Ιωάννη. Καλώς ήρθαμε και καλώς είμαστε στην εκπομπή. Καλώς σας βρήκαμε. Ξεκινάμε. Καλώς σας βρήκαμε. Μάλιστα. Λοιπόν, τρέχουσα θέματα είναι πάρα πολλά και σήμερα μάλιστα υπάρχει έντονος οργασμός γύρω από το νομοσχέδιο το οποίο θα κατατεθεί. Θα θέλαμε λοιπόν να κάνουμε μια σύντομη ανάλυση και απευθύνουμε το λόγο στο Γιάννη για να μπορέσει να δώσει περισσότερα στοιχεία για αυτά που απασχολούν όλες τις κοινωνικές τάξεις. Ευχαριστώ πολύ. Και θέλω να θυμίσω, κύριε Ξεπαπαδάκου, ότι όταν ξεκινήσαμε να κάνουμε αυτές τις εκπομπές, είναι η τρίτη φορά που συναντιόμαστε, είχαμε πει ότι πολύ σύντομα όλο αυτό το παραμύθι που λέγεται διακυβέρνηση από το ΣΥΡΙΖΑ και το Καμένο είναι μία φάρσα που θα καταλήξει σε τραγωδία. Δεν είναι περάσει πολύ, δεν ξέρω, είναι 2 μήνες, δεν ξέρω αν είναι και καν 2 μήνες, λιγότερο. Και παρακολουθούμε. Δεν μπορώ να το καταλάβω, να το πω, δηλαδή θέατρο σκιών δεν είναι, είναι εν μέρει. Μακάρι να ήταν. Ναι, μακάρι να ήταν. Είναι ένα καινούριο θέαμα που μάλλον θα το έχουν οι επόμενες γενιές για να γελάνε, ένα καινούριο προϊόν, που έχει απ' όλα. Έχει βασικά φάρσα, έχει δράμα, φαρσοκομωδία, ναι, αλλά μαύρη κωμωδία ταυτόχρονα, γιατί κάποιοι υποφέρουν μέσα από αυτό. Έχει μία ανηθικότητα πλήρη που έχει διευρύνει τα όρια της ανηθικότητας ως έννοια που την ξέραμε. Περιλαμβάνει μαζί κουταμάρα ή αν δεν είναι κουταμάρα είναι τόση μεγάλη αναλγησία κατά του λαού, κατά των υπολείπων. Δεν μπορώ να το εκφράσω ακόμα πλήρως. Και πήρα αφορμή από αυτό που είπατε. Θέλουν να ψηφίσουν ακόμα ένα νομοσχέδιο. Λες και τα προηγούμενα που ψηφίσανε, τους νόμους τους πριν μια εβδομάδα, θα μπορέσουν να ισχύσουν. Αυτή τη στιγμή η κίνηση στην Αθήνα είναι αισθητά, έχουμε Πέμπτη σήμερα πρωί, και είναι αισθητά μειωμένη από την προηγούμενη εβδομάδα. Γιατί φτάνει στο τέλος το όποιο οικονομικό απόθεμα έχουν οι Έλληνες για να το ξοδέψουν, έστω και για της διατροφής της οικογένειάς τους. Δηλαδή συζητούσα σήμερα το πρωί με κάποιους γονείς συμμαθητών των παιδιών μου στο Χαλάνδρι και όλοι πια είναι θέμα ημερών, εβδομάδων, μήνα, πόσο μπορεί να κρατήσει. Θα ζήσουμε συνθήκες Βενεζουέλας και Αργεντινής στην Ελλάδα και δι στην Αθήνα. Και ίσως, λέγανε οι άνθρωποι, οι οποίοι ακόμα έχουν μια θέση σε τον ιδιωτικό τομέα, ίσως και χειρότερα. Γιατί εδώ είναι εντελώς ανοργάνωτο, είναι ο κόσμος εντελώς άμαθος, ανώριμος και δεν υπάρχει ενότητα μεταξύ μας. Αυτά είναι τα γεγονότα που δεν νομίζω ότι μπορούν πια να αντιμετωπιστούν και να σταματήσουν να έρχονται. Και ταυτόχρονα η κυβέρνηση ψηφίζει νομοσχέδια και μάλιστα η αξιωματική αντιπολίτευση λέει ότι κάποιες από αυτές τις διατάξεις θα τις ψηφίσει όχι για τον κόφτη, και έχουμε καινούριες έννοιες τώρα. Κόφτης. Ναι. Κοιτάξτε, θετική έννοια, κόφτης. Τι κόβει αυτός ο κόφτης? Κόβει ζωές, σώματα, κεφάλια. Έχει έννοια. Ναι. Είναι το γιαταγάνι, το παλιό. Η Καρμανιόλα να την πεις. Πολύ σωστό, και αυτό δεν το είχα πει. Εκεί είμαστε. Η απεργία των δικηγόρων συνεχίζεται. Έχουμε λάβει το προνόμιο εμείς οι δικηγόροι να είμαστε ο μόνος κλάδος που συνεχίζει να αντιστέκεται. Από τη μια άποψη δικαίως πολλοί συνάδελφοι λένε «Μα τι έγινε, ψηφίστηκε το νομοσχέδιο, αλλά κάτι είναι να ψηφιστεί ακόμα». Δεν παίρνουμε και είδηση, δεν καταλαβαίνουμε. Εν τω μεταξύ έχει αλλάξει όλη η δικονομία, η αστική, ούτε έχει πάρει είδηση κανείς μας. Πράγματα ανεφάρμοστα, εντελώς ανεφάρμοστα. Έχουν καταργήσει τα κροατήρια, έχουν καταργήσει τα πάντα. Δηλαδή, ένας πολίτης τώρα που νομίζει ότι θα πάει στο δικαστήριο, θα πάω στο δικαστήριο, δεν ξέρει ότι αυτό που θεωρούσε δικαστήριο έχει αλλάξει εντωμεταξύ. Δεν έχει λειτουργήσει ακόμα στην πράξη. Κανείς δεν το έχει πάρει είδηση.
Και κατά τα άλλα, αυξήσαμε τις εισφορές στο όλο των ελευθέρων επαγγελματιών. Λες και έχουμε πληρώσει του 2013 και μετά κάποιοι, και μεταξύ των οποίων και εγώ, μπορέσαμε να τις πληρώσουμε, που ήταν αυτές που ήταν, και τώρα θα πληρώσουμε το 20% επί του ακαθαρίστου. Δηλαδή, εντάξει, ό,τι και να λέμε, είναι. Δεν ξέρω, ειλικρινά. Σε αυτό το σημείο ο κ. Κατρούγκαλος είπε ότι είναι απλά θέμα νοοτροπίας, ότι δεν έχουμε μάθει να πληρώνουμε και θα μπούμε τώρα σε μια σειρά που θα μάθουν και οι αγρότες και οι ελεύθεροι επαγγελματίες να συνεισφέρουν, όπως και οι δημόσιοι πάλι θεωρεί ότι εκείνοι δίνουν αυτό που πρέπει. Ο κύριος Κατρούγκαλος όμως ήταν έτσι πολύ φημισμένος εργατολόγος, το είχε καταφέρει. Ναι, και πρώτο νόμο που πέρασε μια διάταξη για να βγάλουν τα χρήματα αυτοί που δικαιούνται κάποιες αποζημιώσεις από το κράτος, να τα πάρει το γραφείο το οποίο εργαζόταν. Πολύ σωστά, πολύ σωστά, αλλά τους συνεργάτες τους είχαμε κάνει συμβούλους, μετά δεν ήταν πλέον δικηγόροι, οπότε δεν είχαν αθέμητα μέσα. Δυστυχώς, αυτή η σημερινή Ελλάδα δείχνει σημάδια που είχαν πει κάποιοι, δεν το είχαμε προσέξει. Αυτός ο επαναστατημένος λαός, όταν τον έχουν καταφέρει να μην έχει ηθικό υπόβαθρο, μπορεί να μείνει 400 χρόνια σκλαβωμένος. Το έχουμε σκεφτεί. Αυτό βιώνουμε. Δεν είναι 400 χρόνια. Είναι μια ημιελευθερία σχεδόν 200 ετών, βέβαια σε συνέχεια μιας πλήρους υποταγής, με δήθεν κράτος ελεύθερο και με δήθεν αληθινές συνθήκες οργάνωσης, που όλα ήταν παιχνίδι, ψέμα. Του ποδαριού. Όμως τώρα, του ποδαριού, πολύ ωραία, τώρα αυτό που βιώνουν τα τελευταία 6 χρόνια είναι μια πλήρης σκλαβιά και είναι σκλαβιά από μέσα, δεν είναι χειρότερη από την τουρκοκρατία. Ναι, αλλά δεν τους κάνει επαναστατούν, τους κάνει να κρύβονται. Είπατε σήμερα ότι δεν είδατε στον δρόμο να κυκλοφορούν. Η αδυναμία οικονομική. Και το θέμα βενζίνης, το θέμα βενζίνης και πάρκινγκ και τα λοιπά είναι κάτι που ο καθένας πλέον το σκέφτεται, γιατί είναι θέμα ψωμιού. Αυτό αφορά όλους μας, δηλαδή είναι θέμα, δεν ξέρω πόσο θα μπορέσει να κρατήσει. Δηλαδή, εντάξει, θα ρυθμίσεις το ρεύμα, θα ρυθμίσεις το ρεύμα και στο γραφείο. Εντάξει, θα ρυθμίσεις και την εφορία. Δεν μένει πάλι ο τζίρος που είναι από το οποίο θα δώσει εισόδημα για να πληρώσεις τις ανάγκες, και το ζητούμενο είναι όταν τελειώσουν τα αποθεματικά από τα οποία παίρνει ο κύριος Τσίπρας και δίνει μισθούς και συντάξεις, πού θα βρει, από ποιο τζίρο, από ποιο ΦΠΑ, από ποιο ανύπαρκτο έσοδο θα βρει να χρηματοδοτήσει αυτό το ανίκανο κράτος που δεν κάνει τίποτα, απλά αυτή τη στιγμή διατηρείται. Μας δίνουν την εντύπωση ότι οι άνθρωποι αυτοί, και οι προηγούμενοι και οι τωρινοί, δεν υπολογίζουν και δεν εκτιμούν τις επιπτώσεις των έργων τους. Τι θα συμβεί μετά. Προφανώς δεν ξέρουν τι χώρα, ποιο λαό, με ποιες συνθήκες ζουν οι πολίτες τους οποίους κυβερνάνε. Είναι αυτό ή κάποιοι τους έχουν βάλει μαριονέτες απάνω για να κάνουν αυτό που κάνουν και να μας εξαθλιώσουν τελείως για να μπορέσουν να εφαρμόσουν τα σχέδιά τους. Έμαθα σήμερα από τον ίδιο γονέα στο ίδιο σχολείο με τα παιδιά μου ότι αυτοί οι 30 αλλοδαποί συνεχίζουν να έχουν κάνει κατάληψη στη σιδηροδρομική γραμμή. Και η εταιρεία στην οποία εκείνος δουλεύει, μια χαλιβουργία, δεν μπορούν να εισάγουν από τη Γερμανία την πρώτη ύλη για να κάνουν παραγωγή. Δηλαδή, τι γίνεται. Αυτοί οι 30 άνθρωποι, όσοι είναι, δεν μπορούν μέσα. Ειρηνικά δεν τους παρακολουθούν, ούτε να τους σκοτώσουν, να τους σηκώσουν. Απλά να πάει μια δημιουργία αστυνομικών να τους σηκώσει. Πώς κάνουν στους παππούδες στο Σύνταγμα, βρε παιδιά. Εκεί ρίξανε και Μολότοφ και Γκλόπ στους παππούδες στο Σύνταγμα. Εκεί ας μην πάνε, να πάνε να τους σηκώσουν τους ανθρώπους. Έτσι, ειλικρινά το λέω, να τους σηκώσουν, να τους πάνε παραδίπλα και να δηλώσουν να περάσει το τρένο. Το ερώτημα είναι γιατί τοποθετήθηκαν και γιατί πήγανε αυτοί οι αλλοδαποί εδώ που είναι ουσιαστικά εισβολείς και όχι πρόσφυγες, και γιατί φτιαχτήκανε και τα άλλα στο σχιστό και όπου αλλού είναι ευαίσθητα σημεία. Μήπως είναι σχέδιο και αυτό. Εγώ σκεφτόμουν και το είπα σήμερα το πρωί, λέω, την ώρα που οι Έλληνες δεν θα έχουν να φάνε. Καθόλου. Οι άνθρωποι εκείνοι από τις ΜΚΟ θα τους δίνουνε το σάντουιτς ή τι τους δίνουνε. Όχι. Δεν θα τους δίνουν και εκείνους. Άρα έχουμε μια πρόσθετη ομάδα εξαθλιωμένων ανθρώπων, ψυχών, που θα θέλουν και αυτοί να φάνε. Και ειλικρινά αγνοώ πώς μπορεί αυτή η κατάσταση όταν θα εκραγεί να διορθωθεί.
Δηλαδή, τι γίνεται? Και ακούς τώρα το Μητσοτάκη να λέει ότι θα ψηφίσει κάποια από τα μέτρα και κάποια δεν θα ψηφίσει, άρα πηγαίνει η κυβέρνηση αεράτη να περάσει το νομοσχέδιο. Εγώ ήλπιζα την προηγούμενη εβδομάδα ότι κάποιοι από τους 153, έστω 4, θα αναλάμβαναν την τεράστια ευθύνη απέναντι στην ιστορία του τόπου και για το μέλλον του τόπου, λέω ιστορία, τη συνέχιση του, και θα ρίχναν την κυβέρνηση. Δεν το περίμενα. Στην Ευρώπη, βέβαια, αντιδράσεις έχουμε πιο έντονες από ό,τι στην Ελλάδα. Η Γαλλία γίνεται σωσός. Εμείς, αν βγούμε όπως έγιναν κάποιες 2 εκδηλώσεις διαμαρτυρίας, απλά το ρίχνουμε στο φασιστικό και στα ακραία δεξιά φαινόμενα. Ενώ στην υπόλοιπη Ευρώπη παρουσιάζονται αντιδράσεις και λαμβάνονται και σοβαρά υπόψη. Εγώ άκουσα όμως τον Πλεύρη που είπε κάτι ωραία πράγματα. Λέει: ψηφίσαμε τον νόμο περί ρατσισμού. Δεν καθορίζει όμως τι είναι ο ρατσισμός, σε τι φταίει, τι ωφελεί, τι δεν ωφελεί και γιατί το κάναμε. Ενώ το Ισραήλ έχει ρατσισμό, έχει νόμο. Δηλαδή δεν επιτρέπει ρατσισμό. Εννοώ ότι αντίθετα δεν επιτρέπει αυτές τις κινήσεις να γίνονται στη χώρα μέσα στο Ισραήλ. Εμείς γιατί τα κάναμε, ποιους εξυπηρετούμε και τι ωφελεί αυτό. Εγώ αμφιβάλλω αν αυτοί που ψηφίζουν τους νόμους, οι βουλευτές, ξέρουν καν τι λένε οι νόμοι που ψηφίζουν και τι συνέπειες έχουν. Εκείνοι που τους φέρνουν βέβαια, που τους συντάσσουν και τους φέρνουν, οι υπουργοί και οι σύμβουλοι τους, προφανώς ξέρουν. Το μόνο σίγουρο είναι ότι σε αυτή την κατάσταση που είναι η χώρα αυτή τη στιγμή, εντάξει, ήμουν μικρός στα τέλη της Χούντας, παιδί, και δεν μπορώ να το συσχετίσω, έχω την εντύπωση όμως, την αίσθηση ότι αυτό το χάος που έχει δημιουργηθεί μεταξύ του λαού λόγω της ένδυας να αντιμετωπίσουν πλέον με σχετική αξιοπρέπεια έστω την καθημερινότητά τους, μας έχει φτάσει σε μια κατάσταση εντελώς. Δηλαδή είναι οι άνθρωποι σαν να είναι άλλαλοι. Γι' αυτό είναι και εκεί εγώ τοποθετώ μία αντίδραση. Δεν υπάρχει δυνατότητα αντίδρασης ψυχική. Θα ήθελα να κάνω μία έτσι αναφορά στο παρελθόν, στην ιστορία. Ο Παντοκοσμάς ο Αιτωλός αντιμετώπισε τότε πολύ δύσκολες καταστάσεις και όμως μόνος του έκανε έργο και είχε πει ότι το κακό θα σας έρθει από τους διαβασμένους. Από τα σχολεία θα βγουν άλαλα και μάλαλα και μπάλαλα. Νάτε. Αυτοί λοιπόν που κάνουν τους σπουδαγμένους, που έχουν έρθει από έξω, από κολέγια και από σπουδές, μας φέραν όλες αυτές τις καταστροφές, για να κάνω και ένα στίχο έτσι πρόχειρο. Τι μπορεί να γίνει, ας πούμε οι άλλες δυνάμεις δεν μπορεί να μην υπάρχουν. Υπάρχουν οι οποίες είναι σε λανθάνουσα κατάσταση και νομίζω ότι κάποτε θα εκδηλωθούν. Θέλω να πιστεύω ότι γίνονται κάποιες κινήσεις. Είχαμε και μία την Κυριακή που πέρασε. Ναι. Θα θέλαμε, επειδή εκεί μάλιστα από ό,τι είδα, γιατί παρέστην και εγώ έτσι για να παρακολουθήσω, ότι η Κληροτίδα σας έβγαλε πρόεδρο μιας επιτροπής η οποία θα ασχοληθεί με τα μέλλοντα. Ναι. Το τι θα γίνει από εδώ και πέρα. Θα θέλαμε λοιπόν μια σύνοψη έτσι αυτής της καταστάσεως, αυτής της κινήσεως, αφού τη ζήσαμε και τη ζήσατε και όσοι ήταν εκεί από κοντά. Τι εντυπώσεις, τι γίνεται και τι προοπτική μπορεί να υπάρχει. Θα σας πω. Το ενδιαφέρον που παρατηρούμε στην ελληνική κοινωνία είναι αυτό που προείπα, ότι δεν υπάρχει δυνατότητα αντίδρασης ούτε από τους συνδικαλιστές. Θυμάστε κάποτε στις καλές εποχές, όταν η ευημερία κινδύνευε να υποστεί μία μείωση, η ευημερία, οι συγκεντρώσεις και οι απεργίες ήταν μακρόχρονες και καταστροφικές για την ίδια την οικονομία. Συγγνώμη, θα σας διακόψω, αφού τώρα όλη είναι η κυβέρνηση. Δεν έχει μείνει κάποιος απ' έξω. Αυτό που είπε η Μαργαρίτα είναι... Μπορεί, δεν το έχω σκεφτεί έτσι. Είναι το αίτιο της ατονίας. Δεν το έχω σκεφτεί έτσι. Όλοι γίνηκαν υπουργοί. Πού να βρεθούν τώρα? Όλοι ξεβρακώνανε τους άλλους στην πανεπιστήμιο, το δημόσιαστο. Γίνηκαν υπουργοί. Εντάξει, ας το σκεφτούμε και αυτό σαν μια αιτία, ότι όλοι οι συνδικαλιστές, οι πρώοι, γίνανε τώρα υπουργοί ή φίλοι και στελέχοι της κυβέρνησης, τα οποία δηλαδή τώρα, αν το σκεφτούμε αυτό, το πάρω αυτό το πράγμα τώρα σοβαρά, τα στελέχη που δεν άφηναν την ευημερία να μειωθεί,
κατελάχει ούτε να διακινδυνεύσει. Είναι αυτά τώρα που συνηγορούν. Την αμφίβολη όμως ευημερία, έτσι, με τα δανεικά. Ναι. Και τα τώρα όμως αυτοί είναι εκείνοι που επιδεικνύουν αυτή την αναλγησία απέναντι στο λαό. Παρένθεση τώρα, γιατί μου βάζετε άλλο. Άκουσα χθες το βράδυ τηλεόραση ότι 100.000 συνταξιούχοι που παίρναν το ΕΚΑΣ, μεταξύ των οποίων μάλλον, τι να πω, μπορεί να είναι και οι δικοί μου άνθρωποι, μιλάμε για 500 ευρώ σύνολο, αν θα τους πάρει, λέει, αναδρομικά τα 150 πίσω από 1η Γενάρη μέσω παρακράτησης από την άλλη σύνταξη. Αυτό δεν γίνεται. Είναι απαράδεκτο. Είναι απαράδεκτο. Καλά. Το λένε, αυτός είναι εκβιασμός. Δηλαδή δεν είναι απλά εκβιασμός, κατά το εργατικό δίκαιο απαγορεύεται. Γιατί μόνος του την έδινε, δηλαδή όταν δίνεις σύνταξη δεν μπορεί να την παίρνεις πίσω, όχι, το ανακοινώσαν, θα τα πάρουν. Τούτη είναι καινούργια κυβέρνηση, έχουν δικό του σύνταγμα και κάνουν μνημόνιο. Ναι, και κυρίως έχουν καινούρια ηθική. Είναι νέα ηθική η οποία λέει. Ανήθικη. Η οποία λέει, εγώ να κυβερνώ και ό,τι θέλω θα σου κάνω. Γιατί μου έδωσες 37% συν 3, 40 και του μισού πληθυσμού όμως, του μισού ψηφοφόρου, αλλά δεν έχει σημασία. Ναι, θα πω κάτι τώρα εδώ. Εγώ έχω χρηματίσει κοινοτάρχης. Οι συμπατριώτες με ψήφισαν για να κυβερνώ το κοινότητα. Τότε ήταν κοινότητα, έτσι. Δεν μου έδωσαν δικαίωμα να πουλήσω τα κτήματά τους και τα σπίτια τους. Εδώ πουλάνε τα σπίτια μας και τα κτήματά μας. Μα ρωτήσανε. Αυτή είναι πώς να το πούμε, εφήμερη. Σήμερα είναι, αύριο δεν είναι. Με τι δικαίωμα λοιπόν κάνουν αυτά που κάνουν? Όλα είναι αυθαίρετα και όλα είναι. Κανένας δεν μπορεί να πουλήσει δημόσια περιουσία. Κανένας. Είναι θέμα έω ύψου. Δηλαδή, ή έχεις οντότητα κρατική ή δεν έχεις. Μπορεί η σημερινή κυβέρνηση ή όποια σημερινή κυβέρνηση να αφαιρέσει από τις επόμενες γενιές το δικαίωμα να έχουν αυτό που υπάρχει σήμερα? Δεν υπάρχει. Γι' αυτό και τα κράτη δεν πτωχεύουν. Όλα αυτά που λένε για πτώχευση που μας έχει οδηγήσει εδώ είναι μία μεγάλη κοροϊδία. Γιατί φούσκα είναι ένα ψέμα τεράστιο, στο οποίο αν θέλουμε να το πούμε ότι το ξέρουν αυτοί που μας κυβερνάνε, γιατί έχω συνεχώς μία αμφιβολία. Αν οι άνθρωποι που κυβερνάνε, και ειδικά και ο πρώτος έμαθε τέτοια πράγματα στο Λύκειο, που να μπορεί να του δώσει τη δυνατότητα να καταλαβαίνει τι γίνεται. Έχω μια αμφιβολία, είναι υπέρ του. Είδα και στον τύπο χθες, δεν λέω εφημερίδα να μου φάνει ότι διαφημίζουμε, και δεν υπάρχει λόγος, ότι υπάρχει κάποιο καταπίστευμα, που εκεί υπάρχουν πολλά χρήματα και μάλιστα ελληνικά. Και πολλοί τα έχουν πάρει και ο Αρχιεπίσκοπος λέει ότι έχει πάρει και η κυβέρνηση δεν μπορεί να πάρει, γιατί κάποιοι βάλανε κάποιο καπίστρι και την κουμαντάρουνε. Να αφήσουν λοιπόν τα ψέματα, γιατί άξιο να βάλουν κάποιο οικονομολόγο όπως είναι ο Βαρουφάκης, είπε σε κάποιο, στη συνέντευξη νομίζω στη Καθημερινή ή κάπου αλλού τέλος πάντων, ότι ναι μεν ήμουν υπουργός οικονομικών, αλλά στη γραμματεία εσόδων και εξόδων δεν είχα δικαίωμα να βάλω χέρι. Ποιος κυβερνάει εκεί? Ποιος κυβερνάει εκεί? Να μας πει εκείνος που πέρασε. Δεν το είπε. Άρα λοιπόν κάτι σημαίνει. Δηλαδή δεν κυβερνούν οι σημερινοί, είναι εντολοδόχοι. Μαριονέτες. Αν δεν συγκυβερνούν οι σημερινοί, δεν κυβερνούσαν και οι προηγούμενοι, αλλά δεν κυβερνούσαν ποτέ. Οπότε τι κάνει αυτός ο λαός τότε? Και γιατί τότε αυτοί που δεν κυβερνάνε, αλλά φαίνεται ότι κυβερνάνε, δεν λένε την αλήθεια στο λαό, να τον πάρουν μαζί τους και να πάνε προς τα εκεί που πρέπει. Την κατάσταση. Λοιπόν, τι ήθελα να πω προηγουμένως για το. Λέγαμε για την Κυριακή, ξεκίνησαμε. Ναι, για την Κυριακή. Το περίεργο λοιπόν σε αυτή την κοινωνία είναι, παρακολουθώντας τα διαδικτυακά δρόμενα και της κοινωνίας, ότι βέβαια όσο περνάει ο καιρός αυτό έχει μεγενθηθεί, δεν ήταν έτσι. Πριν, όταν ξεκίνησα κι εγώ να αναλύω από το 2008 σε τοπικό επίπεδο, αλλά με όλους τους συνομιλητές, ότι θα έρθει κρίση οικονομική πολύ μεγάλη, την οποία δεν μπορώ να προβλέψω το μέγεθός της. Ούτε εγώ μπορούσα να προβλέψω αυτό που έγινε. Εγώ βίωνα μονάχα τα δανεικά που είναι η ψεύτικη ευμάρεια και θα μας τα ζητήσουν πίσω και όλο αυτό το παιχνίδι. Εντάξει, δεν μπορούσα να το φτάσω σε αυτή την καταστροφή και ούτε σε αυτή την προδοσία, γιατί περί προδοσίας πρόκειται. Ήμασταν λίγοι. Προχωρώντας τα χρόνια άρχισαμε να πληθαίνουμε. Τώρα όμως, εδώ και κανένα χρόνο, 1,5, έχουμε γίνει πάρα πολλοί αυτοί που λέμε τα ίδια. Το τι φταίει, το τι πρέπει να γίνει, το ότι χρειάζεται συνένωση όλων των Ελλήνων πατριωτών. Το λέμε πολύ. Συνένωση και συνέγερση. Συνένωση και συνέγερση. Πάρα πολύ ωραία λέξη. Συνέγερση, δεν την είχα ακούσει. Είμαστε πάρα πολλοί.
όπου και να γυρίσουμε στην Ελλάδα, όλοι οι άνθρωποι, ανεξαρτήτως μορφωτικού επίπεδου, ανησυχούν. Ανεξαρτήτως επαγγελματικής απασχόλησης, ανεξαρτήτως ηλικίας, τώρα όλοι είναι ανησυχούντες, πραγματικά, και όχι μόνο ανησυχούντες, έχουν καταλάβει και ότι το παιχνίδι είναι σικέ που παίζεται και ότι όλο αυτό είναι μια προδοσία ταυτόχρονα με εισβολή και ταυτόχρονα με εισβολή δυτικά και ανατολικά, για να πάψει αυτή η πατρίδα να είναι πατρίδα. Να υπάρχει ως οντότητα αυτοτελής και αυτόνομη. Όλοι αυτοί λοιπόν, οι ανησυχούντες έστω και οι συμμετέχοντες, δεν είναι καμιά ευκαταφρόνητη μάζα πλέον, είναι πολλοί. Και είναι πολλοί εκείνοι που είναι έτοιμοι να ακούσουν. Τα τελευταία 2 χρόνια λοιπόν, συμμετέχοντας και εγώ σε αυτή τη διαδικασία ανταλλαγής απόψεων και όποιας δυνατότητας οργάνωσης, και ανησυχιών ακόμα, ακριβώς, και να αντιστοιχίσουμε σε πραγματικά δεδομένα και βάσεις αυτή την πολιτική, ας πούμε, κίνηση, τη σύσταση κάποιας οργανωμένης ομάδας που να λέει δημόσια και οργανωμένα αυτά που λέμε σαν πλειοψηφία. Αυτή η κίνηση είχε και από αλλού πρωταγωνιστές, οι οποίοι συν Θεό φτάσαμε κάποια στιγμή να συνεννοηθούμε, να αρχίσουμε να συζητάμε, που ήταν το πρώτο βήμα, τεράστια επιτυχία για τους Έλληνες, ειδικά σε αυτές τις συνθήκες. Καταφέραμε λοιπόν μετά από συζητήσεις επί συζητήσεων μακρές και πολλές φορές και απογοητευτικές, πολλές φορές και ατελέσφορες, να φτάσουμε αυτή τη φορά στο Τιτάνια πριν 2 μήνες περίπου, όπου με πρωτοβουλία του στρατηγού του Αϊφαντή και άλλων πατριωτικών κινήσεων και αυτόνομων προσωπικότητων που δηλώνουν παρόντες σε αυτή την κατάσταση της καταστροφής, μπορέσαμε να συνεννοηθούμε και να βγει μια συνισταμένη από μια εκλεγμένη επιτροπή, η οποία έθεσε τις βάσεις διαλόγου, στις οποίες κανείς δεν μπορεί να διαφωνήσει. Είναι όλα αυτά που οι Έλληνες σήμερα συμφωνούν και βέβαια απλά τίθεται το ερώτημα, μα θα τα καταφέρουμε, θα μας αφήσουν, θα μπορέσουμε να το προχωρήσουμε? Γιατί μέσα από αυτή την καταστροφή, αυτό που έχει διαραγεί πλήρως είναι το ηθικό του Έλληνα. Το ψυχολογικό του υπόβαθρο και το ηθικό του. Γιατί βλέποντας να τον κυβερνάνε με τόση μαεστρία, οργανωμένα, με μια λύσα εναντίον του, όλες οι πολιτικές δυνάμεις που πέρασαν από τη Βουλή και χωρίς καμία δυνατότητα αντίδρασης, έστω και από αυτούς που λέγανε ότι ήταν αντίσταση στο σύστημα ή αντίσταση στην αστική πολιτική, έχει μείνει εννεός και το ζήτημά του είναι, μα θα τα καταφέρουμε? Όμως οι συνθήκες που βιώνουν και βιώνουμε όλοι μας οδηγούν αναγκαστικά σε αυτό. Γιατί δεν θα υπάρχει διέξοδος άλλος για επιβίωση. Δηλαδή, αν θέλουμε να υπάρχει ελληνικό έθνος μεθαύριο, δεν υπάρχει άλλη λύση παρά η οργάνωση που το 2021 έγινε από κάποιους και φιλική εταιρεία πάλι. Ακριβώς, κάποιους. Τώρα εντωμεταξύ, κύριε Ξεπαπάκο, δεν είναι ανάγκη να είναι κρυφή η φιλική εταιρεία. Να χρησιμοποιήσουμε τα μέσα του τεχνικού πολιτισμού και του συστήματος που ήταν στην αντίθετη κατεύθυνση της καταράκωσης και της διάλυσης των πατρίδων και του εθνικού ιστού, να χρησιμοποιήσουμε αυτά τα ίδια, για να μαζευτούμε κι εμείς να λέμε τα άλλα. Ξέρετε τι βλέπω από το ίντερνετ διαδικτυακά? Πέρα από κάποιους που μας βρίζουν όταν λέμε κάποια από τα αυτονόητα που εσείς έχετε γαλουχηθεί και τα έχετε κάνει μέσω της τηλεόρασης της ΙΕΝΕΤ παλιά κτήμα των νέων γενιών, όταν λέμε και μας βρίζουν για αυτά, γιατί μας λένε κάπως, δεν θυμάμαι να σας πω, διάφορες. Δεν πειράζει, εμείς καθόμαστε ότι όλοι, δεν υπάρχει οργανωμένο δίκτυο, ας πούμε, διεθνιστικό. Και αν υπήρχε, το διαβρώσανε. Ναι, όχι, διεθνιστικό δεν υπάρχει να πει. Δεν τολμάνε σε αυτή την πατρίδα σήμερα κάποιοι να βγουν να πούνε όχι ρε, καλά τα κάνει η κυβέρνηση, καλά τα λέει και ο Μητσοτάκης, έτσι πρέπει να γίνει, καλά τα λέει και η Χρυσή Αυγή που κάθεται ήσυχη, καλά τα λέει και ο Λεβέντης που είπε συγχαρητήρια στη Γερμανία.
Καλά τα κάνει και το ΚΚΕ που κάθεται μέχρι εκεί και δεν εκδηλώνεται παραπάνω στην υποτιθέμενη επαναστατική του κατεύθυνση ανατροπής της κατάστασης. Δεν υπάρχει ένα site που να βγαίνει και να πει ναι, είναι καλά. Αντιθέτως, ακόμα και ο Βαρουφάκης που έγινε υπουργός σε αυτή την κατεύθυνση λέει εναντίον. Ακόμα και η κυρία Κωνσταντοπούλου το παίζει τώρα επαναστάτρια. Δεν ρίξαν όμως την κυβέρνηση παραμονή οι 35, μπορούσαν να ρίξουν την κυβέρνηση παραμονή, αποσύρω την εμπιστοσύνη. Ελληνική λαέ, είσαι ελεύθερος να κάνεις εκλογές πλέον, να βγάλεις μια άλλη κυβέρνηση και να μην έχεις μνημόνιο. Απλά ψηφίσανε εκ του ασφαλούς όχι, όταν είχες όλους του Μεϊμαράκη τότε, του Μητσοτάκη σήμερα και του Πασόκ και όλων να ψηφίσουν ναι. Αυτό τι είναι? Είναι σαν τις κόκκινες γραμμές του Καμένου. Δεν θα ψήφιζε το Συμβίωσης, δεν θα ψήφιζε το ΦΠΑ στα νησιά, αλλά δεν απέσυρε την εμπιστοσύνη από την κυβέρνηση, έβαλε τους άλλους να τα ψηφίσουν. Αφού ψηφίζαν οι άλλοι, μια χαρά είμαστε. Εγώ διαφωνώ, αλλά συνεχίζω να στηρίζω εσένα, κύριε Τσίπρα, που είσαι ο καταστροφέας της πατρίδας. Έτσι δεν έλεγε ο κ. Καμένος. Η αριστερά είναι η καταστροφή της πατρίδας. Είχε πει ότι όλοι αυτοί που παίρνουν στην Ελλάδα είναι εισβολή. Ναι. Αυτό που έγινε λοιπόν την προηγούμενη Κυριακή, σαν συνέχεια αυτής της πρώτης προσπάθειας, ήταν η πρώτη επιτροπή να φέρει εις πέρα στο έργο που είχε αναλάβει και να προχωρήσουμε στη σύσταση μιας καινούριας επιτροπής. Πιο ενιαίου φορέα. Ακριβώς, προς την κατεύθυνση αυτή. Είχα την τιμή, χωρίς το καν να το περιμένω, ούτε δεν είχα εκδηλώσει καν ενδιαφέρον. Σε έβγαλε η κλεψίδρα. Ναι. Ο κλήρος. Ο κλήρος, αυτό που όμως με χαροποίησε έντονα και μου έφερε βέβαια στην αίσθηση τεράστιων ευθυνών, ήταν ότι αυτή η εκλογή της κληρωτίδας έγινε ασμένως αποδεκτή από τους συμμετέχοντες και αυτό ήταν πάρα πολύ σπουδαίο, γιατί δείχνει. Και εγώ θα πω τη γνώμη μου ότι ήσουν πιο κατάλληλος και συνέβη αυτό το πράγμα. Και μάλιστα να πω κάτι, όταν είχα πάει και έπαιξα το έργο «Η Δίκη του Κολοκοτρώνη» στην Αυστραλία και έγιναν τα σελητήρια Μερβούνης, Αδελαίδος, και θα πήρε μετά Ευρώπη, Αμερική, που λέγανε ποιος θα έκανε να κάνει πατρίδα, ποια πατρίδα. Εγώ πήγα σαν τρελός ποιητής τυρταίος και θα έκανα εκεί. Τέλος πάντων, έπρεπε να γίνει μια συντονιστική επιτροπή όπως έγινε αυτή την Κυριακή. Και λένε να έρθει ο κ. Παπαδάκος να τραβήξει κλήρο, μια και είναι εξ Ελλάδος Έλλην, να δούμε και τα. Και έβγαλα εκείνον που θέλανε. Και ήταν σύμπτωση και το χαρήκαν όλοι. Ήταν μάλιστα και υποψήφιος, ήταν και βουλευτής. Και προχθές την Κυριακή έγινε αυτό το πράγμα. Όλοι χαρήκαμε που βγήκε εσύ, γιατί μπορούσε να βγει κάποιος άλλος. Που ο άνθρωπος ναι, μεν έχει την πρόθεση, αλλά δεν έχει τη γνώμη, την ρόμην και την εμπειρία. Ευχόμαστε λοιπόν και από το βήμα αυτό καλή επιτυχία, Σιδερένιος. Καλή επιτυχία και όλοι μαζί. Και κουράγιο όλοι μαζί. Για έργο. Τα κινήματα που συσπυρώθηκαν ιδεολογικά έχουν κοινή ταυτότητα ή προέρχονται από όλους τους χώρους? Από αυτό που εγώ είδα είναι ότι συμμετέχουν όλοι στην έντονη πλέον ανησυχία, συμμετέχουν στην εκδηλωμένη πρόθεσή τους δράσης, συμμετέχουν από ότι μέχρι εκεί που μπόρεσα να δω στην ηθική της πολιτικής, να έχει αριστοτέλεια βάση η πολιτική κατάσταση και η πορεία. Θεωρώ ότι από ό,τι διεύρυνσα υπάρχει μια ταύτιση στον τομέα της, να το πούμε, της εκκλησίας, δηλαδή στον τομέα του χριστοκεντρικού προσανατολισμού, ή έστω σε πιο διευρυμένο πλαίσιο να είναι ένθεη η προσπάθεια. Δηλαδή δεν θέλουμε μηδενιστές. Συνθεό και χειροκίνη. Ακριβώς. Δεν θέλουμε μηδενιστές, δεν πρέπει να υπάρχουν μηδενιστές από ό,τι κατάλαβα, γιατί οι μηδενιστές είναι αυτοί που δημιουργούσαν τη σημερινή κατάσταση. Να τα λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Αν δεν έχει ηθική και ηθικό πρόταγμα κάθε κίνηση του ανθρώπου, είτε σαν προσωπικότητα ατομικά, είτε οργανωμένα συλλογικά, δεν έχει δυνατότητα επιτυχίας. Το εκ Θεού άρχιαστε είναι αρχαιότατον. Και αυτό νομίζω ότι δεν μπορεί ποτέ να παραλυφθεί. Κάποιοι βέβαια δηλώνουν άθεοι και όμως βγήκαν θεοί, το κάνανε κάποιους κυβερνήτες, δυστυχώς. Ναι, και ζητάνε και τη βοήθεια όποτε έχουν ανάγκη. Ναι, πάνε και φυλάνε και το
στα ενεσχάτη ανάγκη. Τώρα προφανώς θα θέλετε να μάθετε πώς θα προχωρήσει η Επιτροπή. Αυτή η Επιτροπή τώρα έχει μεγάλο όγκο δουλειάς. Πρέπει να διασπαρεί η είδηση αυτής της συνενωτικής προσπάθειας και ψυχολογικής στήριξης, δηλαδή ότι το θέλουμε αυτό, πρέπει να διασπαρεί σαν είδηση σε όλη την Ελλάδα. Και δεν είναι μόνο να διασπαρεί σαν είδηση στους πολιτικούς φορείς, όχι. Να πάμε σε όλους τους πολιτιστικούς φορείς που φέρουν παράδοση μέσα τους. Δηλαδή, σύνορα, όλα, στη συνέχεια δεύτερη γραμμή και προς το κέντρο, να μάθουν όλοι οι πολιτιστικοί σύλλογοι που κρατούν παραδόσεις μέσω μουσικής, χορών, δρόμενων, εκδηλώσεων πολιτιστικών, να μάθουν ότι γίνεται αυτή η προσπάθεια. Να το μάθουν, να μας μάθουν. Να πάμε, να μας δούνε και τι, όχι να μας δούνε να κάνουμε εμείς και εκείνοι παρακολουθούν, να συμμετάσχουν σε τοπικό επίπεδο σε ανάλογες κινήσεις. Αυτό που εγώ έχω να πω είναι να αυτοοργανωθούν οι Έλληνες που αισθάνονται πατριώτες, να αυτοοργανωθούν οι Έλληνες που αισθάνονται ότι είναι συνεχιστές του 21 και πιο πριν της αρχαίας Ελλάδας, να αυτοοργανωθούν σε κάθε τόπο ή σε επαγγελματικό τομέα οι Έλληνες που αισθάνονται ότι έχουν ρίζα ελληνοχριστοκεντρική. Να το κάνουν αυτό και δεν πειράζει. Δεν είναι θέμα να συμμετάσχουν στην πολιτική όλοι, να οργανωθούν. Εγώ είπα, σαν πατριωτικός σύνδεσμος, θέλω να μετρήσω και να μετρηθώ μαζί με όλους εκείνους που είναι οργανωμένοι στην ενορία τους, ανεξαρτήτως την ποιότητα της εκκλησίας της επίσημης ή του παπά της ενορίας. Να μετρήσουμε ποιοι είναι αυτοί που μέσα στην βιωτή τους, βιωματικά, έχουν τον εκκλησιασμό κάθε Κυριακή. Γιατί αυτούς τους ανθρώπους τους έχουμε αφήσει απ' έξω? Γιατί τους θεωρούμε ότι είναι οι γραφικοί, οι οπισθοδρομικοί? Όχι, να τους δούμε. Να δούμε αυτούς που έχουν κρατήσει την πίστη τους, τις αξίες και αρχές. Την πίστη τους σαν έναν τρόπο ζωής. Γιατί έχουμε πάει στον γκλάμουρ, γιατί έχουμε πάει στο μηδενισμό, στο ξεπούλημα της ανθρώπινης ύπαρξης, είτε σαν σώμα είτε σαν ψυχή? Τι είδαμε που κατέληξε? Τα lifestyle περιοδικά και αυτά πτωχεύσανε και είδαμε που οδηγήσανε την οτροπία των Ελλήνων. Ας πάμε λοιπόν σε αυτούς, τους οποίους δεν τους έχει δώσει σημασία κανένας μέχρι σήμερα. Ας πάμε σε εκείνους που στέλνουν τα παιδιά τους και έχουμε νεολαία πολύ που πηγαίνει στους πολιτιστικούς συλλόγους και μαθαίνει παραδοσιακούς χορούς και συμμετέχει σε εκδηλώσεις συνεχώς. Για πάμε, ποιος έχει ενδιαφέρει? Ότι με κάλεσαν στην Τρίπολη στα κατηχητικά και έκανα κάποιες νήξεις και αναφορές στο γέρο του Μοριά, γιατί είναι αρκάς και έπρεπε να ακουστούν για αυτά, και είχαν τρομερά δρόμενα, πατριωτικότατα, ελληνικότατα, δημοτικά τραγούδια και με εντυπωσία σε νεαροί που παίζανε και κλαρίνο και όλα τα παλιά λαϊκά γνωστά όργανα με φλογέρα, καταπληκτικά. Είναι λοιπόν ένα έργο που γίνεται στην επαρχία που δυστυχώς η πρωτεύουσα δεν το ξέρει και δεν το προβάλλει. Νομίζω ότι εκεί πρέπει να εστιάσουμε όλες μας τις δυνάμεις, και έχει αφήσει και μία τρομερή υποθήκη ο Τερτσέτης, ο οποίος ήταν ελόγιος, αγωνιστής και δικαστής στη δίκη του Κολοκοτρώνη, που δεν έβαλε υπογραφή μαζί με τον πρόεδρο Πολυζωήδη και δεν είχαμε το μοίασμα, την ντροπή, την εθνική, να εκτελέσουμε δύο πρωτοπολεμάρχους της Εθνεγερσίας και μάλιστα με τηλεμετώμο. Τι λέει λοιπόν ο Τερτσέτης? Λαοί και έθνη που ξόκυλαν εις αδράνειαν, υπετάησαν εις ζυγών βαρβάρων. Να το γράψω αυτό, να το πω, να το λέω. Το προσέξατε αυτό. Ναι. Και θα πω και κάτι άλλο και θα το επαναλάβω και στο τέλος θα το κλείσουμε με αυτό την εκπομπή. Η γλυκιά πατρίδα Ελλάδα μας, δεν χάθηκες, μα κι ούτε θα χαθείς. Κι ας έρθουν πάλι Πέρσες, Τούρκοι ή Λατίνοι, δεν είσαι κάστρο για να πατηθείς. Είσαι το φως Ελλάδα που δεν σβήνει. Πάνω στο προηγούμενο που είπατε, θεωρείτε ότι αυτές οι ποιοτικές ηθικές ομάδες που αναφέρθηκε ο κ. Μαλταμπές είναι ικανές να αντιδράσουν, να ξεσηκωθούν, να βγουν από την εσωστρέφειά τους της ποιότητας και να μπορέσουν να προκαλέσουν ανησυχία σε αυτό το καθεστώς? Αν πάρουμε σαν δεδομένο ότι κάποιοι ξεκίνησαν τις κινήσεις τους με 1, 2, 3 ή και λιγότερο της 100 και δεν μπαίναν στη Βουλή και μπήκαν μετά,
όλα είναι πιθανά και απίθανα και οπωσδήποτε το να μην συμμετέχεις σε τέτοιες κινήσεις είναι, θα έλεγα, όχι μόνο αμέλεια, αλλά και έγκλημα. Το λέει ο ίδιος ο Περικλής στον επιτάφιο λόγο του, ότι πρέπει να ασχολούμεθα με τα κοινά και να μην αφήνουμε άλλους να ασχολούνται που μπορεί να είναι και ανάξιοι. Συνεπώς όλοι πρέπει να βάλουμε τον οβολό μας, την προσπάθειά μας και ακόμα και το είναι μας. Εγώ δεν βλέπω κάποιον να θυσιάζεται σήμερα για την πατρίδα. Κάτι λέγεται για τον Καραμαλή, θα το προκαλέσω, θα το πω. Ότι τον απείλησαν για τα παιδιά του ή για τον ίδιο, διότι δεν άφησε δεν ήθελε τον αγωγό. Μα έπρεπε κάτι να κάνει, κάποιος να κάνει μια θυσία. Εγώ την κάνω θυσία. Όποιος θέλει, ας επιτεθεί εναντίον μου. Την πατρίδα την πιστεύω, την υπηρετώ, την πέρασσα μάσα και εθελοντής. Δεν πήγα να πήρε να επεκαλέσει. Η εθελοντής υπηρέτησα την πατρίδα. Εθελοντές δεν έχουμε σήμερα. Έχουμε ανθρώπους οι οποίοι να προσφέρονται όλοι να πάρουν. Κάτσε, από πού θα πάρεις. Όλοι, άμα πάρουμε, από πού θα πάρουμε. Τι είχε πει και ο Κέννεντι ακόμη. Συγκάτοικοι μου αυτή τη γη. Πρέπει να μάθουμε να δίνουμε και όχι να παίρνουμε. Άμα είμαστε όλοι από τη μεριά ή από την οικογένεια του πάρει, όπου θα πάρεις. Από εκεί που δεν έχει. Πού θα πάρεις. Ποιος θα δημιουργήσει για να πάρεις. Εσύ θα δημιουργήσεις για να πάρουν οι επόμενοι. Και όλοι μαζί μπορούμε. Φυσικά. Εκεί που είπατε για το θέμα της επαρχίας, και η επαρχία βεβαίως, αλλά και η Αθήνα κι όμως. Την επαρχία την αγνοούμε. Η επαρχία έχει ζωντανές δυνάμεις, αλλά είμαστε εδώ οι άχρηστοι που έχουμε μαζευτεί. Το λέω για μην πει κανείς ότι λέω τους άλλους. Και τον εαυτό μας μας. Και έχουμε κάνει μια σάπια κοινωνία στην Αθήνα. Και δεν αντιδρά. Λες και μας ψεκάζουν. Μπορεί και μας ψεκάζουν. Το είπα έτσι αθόρυβα, αλλά μπορεί να συμβαίνει κάτι τέτοιο. Μπορεί να μας ψεκάζουν για να χαυνοθούμε αρκετά. Δεν νομίζουμε λοιπόν ότι έχουμε φάει αρκετή χαύνα. Δεν πρέπει κάποτε να πούμε ρε, ως εδώ και όχι, μη παρέχει. Πρέπει να τους δώσουμε μία ηθική ευχάριστη είδηση. Με σθένος θα το κάνεις. Άμα δεν έχεις ηθικό σθένος, δεν μπορείς να το κάνεις. Να τελειώσουμε με τα υλικά αγαθά που καταλήξαμε στο σκουπιδοντενεκέ σαν άνθρωποι. Μας βοηθάει αυτή η κυβέρνηση. Δεν έχουμε υλικά αγαθά, τελειώσαμε. Ακριβώς. Και να ξαναβγούμε μπροστά όπως βγήκαν το 1940 οι Έλληνες και τότε διχασμένοι. Μην ξεχνάμε γι' αυτό. Και τότε λέει ο λαός το όχι. Ποιος ο λαός το όχι. Σπεντζάλη θα πήγε ο Γκρέτσι στο πρέσβη στο Μεταξά. Ο Μεταξάς το είπε το όχι και το υλοποίησε ο λαός. Να μην το λέει και ανάποδα. Ακριβώς. Είμαι ιστορικός και μερτάω την ιστορία. Όλοι έχουν την σειρά τους και όλοι έχουν την θέση τους. Δεν πρέπει για να είμαστε εμείς να μηδενίσουμε καθέναν άλλον. Φυσικά, ο Πρωθυπουργός τότε θα μπορούσε να πει ναι, δεν το είπε όμως. Βεβαίως διέγνωσε τα συμφέροντα της πατρίδας πάνω από την ιδεολογική του συγγένεια, θα έλεγε κανείς. Κάποιοι ιστορικοί το λένε, εγώ δεν το αποδέχομαι, γιατί δεν έχει καμία σχέση η πολιτική και η ιδεολογία του Μεταξά με το θέμα χιτλερισμού επουδενή. Αν δεν ήταν τότε η Τριανδρία, Μεταξάς, Παπάγος, Βασιλιάς Γεώργιος, δεν γινόταν το 40. Αν είχαμε τα σημερινά δεδομένα και τα σημερινά μέσα ενημερώσεως, όπως λέει και ο Κολοκοτρώνης τότε που ήθελε να πολιορκήσει την Τριπολιτσά με τον Ιμπρέιμ και λέει βγήκαν οι φυλάδες και με προδώσανε. Άμα βγουν και σε προδώσανε, τι σχέδιο θα πάρουμε. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, έτσι ακριβώς. Τίποτα, τα μεγάλα έργα γίνονται από μεγάλους άνδρες, μεγάλους γείτονες και ηγέτες. Σήμερα δεν έχουμε ηγέτες και ψαχνόμαστε συνέλληνες να βρούμε ηγέτη. Εύχομαι να γεννηθεί σύντομα, διότι αυτή η πατρίδα δεν μπορεί να μείνει έτσι στο έλεος των τυχάρπαστων και των λαιλατών της, διότι σήμερα λαιλατούμεθα δυστυχώς. Βέβαια, έχει γίνει η κατοχή, έχει γίνει η υποδούλωση και είμαστε στη λαιλασία, ακριβώς όπως το λέτε. Βιώνουμε τη λαιλασία. Είναι σαν τις κυβερνήσεις των δοσύλλογων που το 41 με 44 υπέγραφαν τα νομοσχέδια για τα δάνεια, για την μεταφορά προσωπικού. Μια αυτονών είναι σήμερα. Ακριβώς. Έχουμε υπό άλλη μορφή. Δήθεν υποδημοκρατικών μανδύαν. Ακριβώς. Και σου βγαίνει και ο κύριος Λεβέντης και λέει χρωστάμε ευγνωμοσύνη στη Γερμανία και στην κυρία Μέρκελ. Δεν διάβασα παρακάτω να σας πω την αλήθεια. Τότε θα πω κάτι που το έχω ακούσει σε πολλές συζητήσεις που γίνονται και σε συνελεύσεις που έχω συμμετάσχει. Το διεθνές καταπίστευμα που είναι στην Αμερική, παρακαλώ, είναι όλο ελληνικό.
και είναι 112 να απατώμε 3 εκατομμύρια ευρώ, τεράστιο ποσό, το οποίο δυστυχώς καταφέραν και το φυλάτουν κάποιοι άλλοι που θα είναι όπως αυτοί που είπαμε, που έχουν βάλει διαχειριστές σε μια πολυκατοικία ή όπως ήμουν εγώ κοινοτάρχης. Ως κοινοτάρχης λοιπόν δεν είχα δικαίωμα να πουλήσω τα κτήματα και τα σπίτια των κοινοτικών μου, των κατοίκων μου, αλλά να διαχειριστώ. Βάλαμε λοιπόν κατά λάθος κάποιους άλλους και διαχειρίζονται. Και αντί να πάρουμε από εκεί να εξεγρώσουμε τη χώρα μας, που είναι δεδομένα και υπαρκτά αυτά, μας βάλανε τα καπίστρια και τα μνημόνια και τα αυτά και μας σούρνουν ένα λαό ο οποίος έχει δώσει τα πάντα στην ανθρωπότητα, τέχνες, επιστήμες, πολιτισμό, το φως. Το φως είναι η ίδια η Ελλάδα. Και το είπαμε και προηγούμενα με το στιχούργημα. Έτσι. Δυστυχώς έχουμε βάλει κάποιους απάνω μας και αυτοί φέρονται σαν χασάπιδες και εφαρμόζεται αυτό που λέγεται δυστυχώς ότι ουδής ασφαλέστερος εχθρός από ευεργετηθέντα αχάριστον. Έχουμε λοιπόν κάποιους ευεργετήσει και αυτοί μας δείχνουν σήμερα πλήρως την αχαριστία τους. Ναι, γιατί όμως εμείς αφήσαμε τις κερκόπορτες όλες ανοιχτές και καλέσαμε κιόλας και τους εχθρούς να εισβάλλουν. Γιατί με τα χρόνια πληθύνανε οι εφιάλτες και έγιναν ελάχιστοι Έχουμε λεωνίτες. Και τους εφιάλτες και τους πύλιους γούσιδες, όλους τους έχουμε δυστυχώς μέσα στο σαρκείο μας. Και ο Κολοκοτρώνης είχε την εποχή του τον Ενέκο. Γι' αυτό και είπε φωτιά και τσεκούρι στους προσκυνημένους, παρότι τον είχαν, όπως ξέρετε, δεν ξέρω πώς το ξέρουν οι Έλληνες, πρέπει να το πούμε γι' αυτό. Οι κουντουριώτες τότε είχαν πάρει την εξουσία, χωριστήκαν και τότε σε κυβερνητικούς και αντικυβερνητικούς, θεωρήσαν τον Κολοκοτρώνη αντικυβερνητικό, το συνέλαβαν και τον φυλάκισαν στον προφήτη Ηλία της Ύδρας. Όταν όμως παρακολουθούσε την κατάσταση, φαίνεται ο Σουλτάνος, ειδοποίησε τον Μοχάμετ Άλι της Αιγύπτου, έστειλε τον Ιμπραήμ και έκανε αυτά που έκανε στην Πελοπόννησο. Έκανε απόβαση χωρίς να τον ενοχλήσει κανείς. Και αφού ήταν πια τα σκούρα, δεν μπορούσαν να πάνε και ποιοι να πάνε να πολεμήσουν, αφού ήταν και ο Γιώργος του Μουρία μέσα και όλοι οι καπεταναίοι της Πελοποννήσου. Έγινε μια ωραία τελετή στον Άφλιο, μίλησε ο Σπυρίδων Τρικούπης σε ένα λόγο τον οποίο τον έχω καταπληκτικό, σαν σήμερα η κατάσταση ίδια, και είπε ότι πρέπει να τα βρούμε και να σταματήσουν αυτά. Και είπε και ο γέρος, προηγουμένως που ερχόμουν λέει στην εκκλησία, βρήκα ένα λάκκο. Εκεί λοιπόν να ρίξετε όλοι τα πάθη σας. Και να το πω όπως το λέει ακριβώς. Ελληνάδες μου, είστε τρελοί. Αλλά είστε φρόνιμο Θεό που σας προστατεύει. Ρίχτε μωρέ τα πάθη σας στον πρώτο λάκκο και μην τζακωνώστε ποιο θα βάλουμε αφεντικό μας. Αυτά δεν είναι καλά πράγματα. Δεν ταιριάζει στη φυλή μας. Αγαπάτε αλλήλους Έλληνες. Η Ελλάδα για την Ελλάδα και μόνο από την Ελλάδα. Πρέπει λοιπόν να βρούμε τη δυνάμεις από μέσα μας. Μην περιμένουμε απ' έξω. Αυτό το σύνθημα, το μήνυμα, το πρόσθεμα που έδωσε ο Κολοκοτρώνης είναι επίκαιρο, εφήμερο και πρέπει να το καταγράψουμε όλοι και να το έχουμε σαν προμετωπίδα αναλύωτη, αξεπέραστη και αιωνίως επαναλαμβανόμενη. Περιμένουμε από τους έξω. Δεν μας στέλνουν οι έξω, τους έχουμε ευεργετήσει. Ο ευεργετούμενος ποτέ δεν δείχνει την καλοσύνη του δυστυχώς στον ευεργέτη του. Δυστυχώς είναι διδάγματα αυτά της ιστορίας και δεν πρέπει να τα ξεχνούμε. Αλλά η δική μας η πολιτική είναι ανιστόρητη. Το λέω και το υπογράφω. Ερμηνεύοντας και τον γέρο του Μοριά, τους λέω ότι είναι όλοι παράδεκτοι. Και θα πω και τον αφορισμό. Δεν σας κρύβω ότι έκανα μια μέρα μια επίκληση. Και λέω, ρε γέρο, βλέπεις ότι με τη στολή που βάζω σε αντιπροσωπεύω επάξια και έχω και τη φωνή σου και τη μορφή σου. Θα ήθελα λοιπόν να σε ρωτήσω για να μου πεις, αν έχεις ένα βλέμμα, ένα βλέφαρο και βλέπεις το κατάντημα το σημερινό και το χάλι μας, τι θα έλεγες με δικά σου λόγια? Και πήρα το μολύβι και έγραψα. Και ακούτε τι βγήκε και το ξέρω απ' έξω. Και πέστε μου αν θα το έλεγε ή θα το έλεγε, αν κάπου παρουσιαζόταν. Ωραίουστα από εκεί, αχαήρευτοι, ανεπρόκοποι, ουτιδανοί, γιατί εφθαρμένη η πολιτική. Και συνεχίζει. Οι περισσότεροι που μπήκαν στην πολιτική, στο στενό τους κύκλο είχαν πει, την πείνα δεν αντέχουν. Και τώρα που είναι στη Βουλή, δεν ξέρουν τι έχουν. Και εσύ ελληνική λαέ, έξυπνεμα και κουζουλέ, γιατί χαζοί είμαστε, και από όλους σταυρωμένος, πάψα να σε φερέφωνο και πάντα προδομένος. Τα κόμματα όλα της Βουλής, σαν τα σταφύλια της οργής, στύψε ξεζούμισέ τα.
Και μέσα στο σκουπίδο δεν είναι και για πάντα πέταξε τα. Και να δείξε νέους σταυραϊτούς και τις Ελλάδος οδηγούς, το δρόμο μας να βρούμε. Και από το βούρκο της ντροπής, με νέα του Θεού υπογραφή Πανέλληνες να βγούμε. Τι έχετε να πείτε? Προφανώς πρέπει να βιώσουμε και να εφαρμόσουμε αυτά τα λόγια. Και προφανώς, πιστεύω, κύριε Ξεπροπαγάδάκο, επικοινωνήσει και πνευματικά. Έτσι φαίνεται. Εγώ δεν ξέρω πολλά πράγματα, αλλά για να έρθει αυτό πάντως δεν είναι δικό μου. Αυτό που σας είπα δεν είναι δικό μου. Και το έγραψα αυτό στιγμής. Τι μήνυμα είναι, γιατί ήρθε και πώς. Θέλω λοιπόν να μην το κρατάω στον εαυτό μου και αυτό να επαναληφθεί και η εκπομπή αυτή θα επαναληφθεί πάρα πολλές φορές από ό,τι καταλαβαίνω. Για αυτά μόνο τα λόγια του Γέρου του Μοριά που είναι αναλύωτα. Και θα πω και κάτι άλλο και για τον Πετρόμπεϊ που και αυτόν τον έχω και τον είχα στη γωνία γιατί προσέφερε την οικογένεια. Όλοι οι Μαυρομιχαλαίοι πήγαν σκοτωθεί περισσότερο και καλύτεροι όπως ο Ηλίας, ο Χριστόμορφος, στα Στυραϊβίας. Τι είχε λοιπόν και αυτός ο άρχοντας που ήταν ηγεμόνας της Μάης σε μια απάτητη περιοχή από τους δυνάστες και τυράννους. Άμα το δικό μας χέρι δεν κρατήσει το μαχαίρι, ο άσπονδος φίλος πιστόπλατα δεν μας τη φέρει. Ναι, τώρα εγώ παίρνω για να κλείσουμε και όλα, πιθανόν θα έχουμε καθυστερήσει. Όλα αυτά που μου είπατε είναι πολύ διδακτικά και θα τα φέρετε μαζί σας σε κάποια από τις συνεδριάσεις της Επιτροπής. Θα σας καλέσω γιατί θα χρειαστούμε και την ηθική ανάταση που μας προσφέρει όλη αυτή η πορεία σας. Μη σας έδωκε με τη ιστορία ακόμη και με το Διαταγάγη. Και όποιος πάει να παίρνουμε και καλά και πάει. Αν και δεν μου πάει, αλλά τέλος πάντων. Λένε λοιπόν κάποιοι φιλοτάδε κόμμα, φιλοκίνο κόμμα, φιλοτο άλλο κόμμα. Γιατί βρε παιδιά, ένα ελληνικό πολιτικό. Μπράβο. Μα τα θέλουν τα κόμματα. Χριστοκεντρικό ελληνικό ή ελληνοχριστοκεντρικό βασισμένο στον Σοκράτη, στον Πλάτωνα, στους σοφούς της αρχαιότητας και στους πατέρες της Εκκλησίας δεν μπορεί να υπάρξει. Και να μην ζητήσουμε βοήθεια από κάποιους που τη δίνουν με τρόπο εκβιαστικό. Υπάρχουν κινήματα σε όλο τον κόσμο που είναι έτοιμα να συμμετάσχουν σε αυτή την προσπάθεια που γίνεται για να ανατραπεί το συνολικό παγκόσμιο καθεστώς. Αυτό που διάβαζα εχθές κάπου σε γελιογραφία, πόσα τρεις είναι το δημόσιο, όλο το χρέος της ανθρωπότητας, 55-3, 55-4, ούτε ξέρω. 23 χρωστάει η Αμερική. Ναι, πού τα χρωστάει? Άρα 55 πού τα χρωστάει? Αυτό το 55. Πού τα χρωστάει? Ναι. Πόσα ξέρω η Γερμανία, 12 δις, πόσα η Γερμανία. Γιατί δεν σβήνουνε κατέρωθεν? Υπάρχει κάποιος που αυτά τα 55 τι είναι, τα έχει δανείσει σε όλο τον άλλο κόσμο. Δηλαδή, εντάξει, είπαμε, πανεπιστήμια, Harvard, MIT, όλη η νομεκλατούρα, οι инστρούκτορες, οι πάντες από παντού. Συγγνώμη, εντάξει, σε ένα παιδί Δευτέρας Δημοτικούς, άμα πεις ότι όλος ο κόσμος χρωστάει 55 κάτι, δεν θυμάμαι τι ήταν δίπλα, θα σου πει σε ποιον θα χρωστάει, σε άλλο πλανήτη, αφού ο κόσμος όλος χρωστάει. Γιατί δεν κάνουν εκατέρωθεν συμψηφισμούς, το απλό δηλαδή του όποιου δικηγόρου που τότε έχει πάρει το πτυχίο του τώρα, και να δούμε πραγματικά ποιοι είναι που χρωστάνε και ποιοι είναι που έχουν λαμβάνει. Οι δανειστές ποιοι είναι οι δανειστές? Ακριβώς. Ακούτε για την ητοπάθεια αυτό που έχουν πάθει. Όταν πήγα στην Αυστραλία, δυστυχώς εκεί προβάρανε ταινίες χαμετυπίου. Πρόστιχες για να ταπεινώνουν τον ελληνικό λαό. Δεν ξέρω ποιοι τις είχαν γυρίσει. Ήταν και η προπαγάνδα άσχημη τότε. Και οι ομογενείς μας δεν μιλάγανε. Είχαν πάθει είχαν μπει στο καβούκι τους. Όταν πήγα λοιπόν και έκανα ομιλία κάθε βράδυ σε διάφορους συλλόγους, σε σωματεία, σε σπίτια, έρχονταν λοιπόν τα μηνύματα, κολοκοτρώνια από εδώ από εκεί. Πήραν τα πάνω τους. Και έγιναν τα συλλαλητήρια Μελβούνι Σίδερα Εδαΐδος, το επαναλαμβάνω, με το έργο που πήγα και παρουσίασα τη δίκη του Κολοκοτρώνη. Που λέει τρομερά πράγματα ο γέρος του Μοριά. Και θα πω κι άλλο ένα που λέω μέσα στο έργο. Σε κάποιο σημείο ο Πλαπούτας έχει 6 κορίτσια και ένα αγόρι. Και είναι και αυτός κατηγορούμενος για σχάτη προδοσία και για εκτέλεση. Βέβαια ήρθε αργότερα ένα χρόνο η χάρη του Όθωνα και γλιτώσαν. Πλην όμως εκεί που τελευταία βραδιά τους έχουν μαζί στο κελί και πρέπει κάτι να πούνε. Λέει λοιπόν ο γέρος του Μοριά σε κάποιο σημείο και ο Πλαπούδας παραπονιέται και λέει τόσα παιδιά, τι θα απογίνουν, ποιος θα πατρέψει τα κορίτσια μου? Και πρέπει να τα απαντήσω κι εγώ που φορούσα τη στολή και ήμουνα συγκατηγορούμενος. Μην απελπίζεσαι. Κάποιος θα φροντίσει και για αυτά. Κάπως χρονικά. Θα φροντίσει η πατρίδα μου. Καημένε Δημητράκη του Ποντάου. Τι να σου κάνει κι αυτή?
Μήπως διαλέγει μόνη της αυτούς που την κυβερνάνε? Ακόμα δεν έβαλες γνώση. Τι είναι αυτό? Το λέει ο γέρος, ο αγράμματος. Τι λέει αυτό? Είναι μήνυμα, δηλαδή κάποιοι άλλοι κυβερνούν σήμερα τη χώρα και κάποιοι άλλοι, σε κάποιους άλλους χρωστάμε τα χρήματα. Και ποιοι είναι αυτοί? Είναι οι καιροσκόποι. Άμα διαβάσετε πολλά πράγματα θα τα δείτε. Τα λέει καθαρά ιστορία. Οι καιροσκόποι, οι πορνοφερόμενοι και οι δυο. Αυτοί οι οποίοι ήταν σε υπόκοσμο. Και κάποτε πήραν δύναμη και πήραν τις τράπεζες. Αυτή είναι η ουσία. Αυτή είναι η ουσία η πραγματική. Εδώ όμως τελείωσε και για σήμερα η εκπομπή μας. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε και θέλουμε να πιστεύουμε ότι ο σταθμός μας, Odyssia.tv, κάνει ένα έργο όσο μπορεί και φέρεται και συμπεριφέρεται για να μπορέσει κάπως έτσι να ρίξει κάποια μηνύματα στους Έλληνες σήμερα που πάσχουν και υποφέρουν για ανύψωση ηθικού και επικαλούμεθα ότι κάνουμε μια αποστολή σαν να λέμε η νέα φιλική εταιρεία ή κρυφό σχολείο. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Και εγώ από την πλευρά μου θέλω να σας ευχαριστήσω για τη φιλοξενία και για την πολύ ωραία κουβέντα και να καλέσω και εσάς και όλους τους Έλληνες που αισθάνονται ότι δεν μπορούν πλέον να μείνουν αμέτωχοι και στον καναπέ και στο τηλεκοντρόλ, που έτσι κι αλλιώς από ό,τι μπορώ να δω με το λίγο που κοιτάζω τηλεόραση δεν υπάρχει και τίποτα ενδιαφέρον για να δείτε πλέον, να βγείτε στη γειτονιά, στις παρέες, εκεί που κάποτε η ψεύτικη ευμάρεια δημιουργούσε γλέντια χωρίς νόημα, να συνενωθούμε και να πάρουμε παραδείγματα από ανθρώπους σαν τον κύριο Ξεπαπαδάκο, που υπάρχουν πολλοί, και να πάμε έστω ένα βήμα μπροστά. Να γνωριστούμε, να γνωριζόμαστε και να μην είμαστε χαμένοι και μεταξύ μας και από τα γεγονότα που μας αφορούν στην πατρίδα. Γεια σας. Ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλό βράδυ.